15 χρόνια Γαλιλαία. 15 χρόνια αγκαλιάζουμε κάθε στάδιο της ζωής, κάθε δύσκολη διαδρομή με αξιοπρέπεια και με σεβασμό. Όλα ξεκινούν το 2007. Η συναίσθηση ότι ο πόνος των ασθενών είναι και δικός μας γίνεται η πρώτη σπίθα για να δημιουργηθεί η μονάδα ανακουφιστικής φροντίδας Γαλιλαία. Ακολουθώντας το όραμα του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Μεσογείας και Λαβρεωτικής κυρίου Νικολάου, η Γαλιλαία γεννιέται μέσα από την πίστη, την αγάπη και τη βαθιά διάθεση να κάνουμε τη φροντίδα ανακούφιση για όλους. Ταξιδεύουμε ξανά και ξανά σε χόσπιση σε όλη την Ευρώπη, συναντούμε τους ειδικούς στην ανακουφιστική φροντίδα, ολοκληρώνουμε σπουδές σε πανεπιστήμια του εξωτερικού και επιστρέφουμε για να μεταφέρουμε τη γνώση. Από το 2009, τη γνώση αυτή μοιραζόμαστε με περισσότερους από 400 λειτουργούς υγείας και πρόνοιας με έναν στόχο: να διασφαλίσουμε ότι κανείς ασθενής δεν θα νιώσει μόνος. Το ταξίδι μας με τους ασθενείς ξεκινά το 2010. 1η Μαρτίου, η διεπιστημονική ομάδα μας μπαίνει στο πρώτο σπίτι. Από εκείνη τη μέρα, το χαμόγελο περισσότερων από 2.400 ασθενών είναι ο λόγος που συνεχίζουμε. Με την πνευματική στήριξη των ιερέων της Γαλιλαίας να συνοδεύει κάθε δύσκολη διαδρομή από την πρώτη στιγμή. Την επόμενη χρονιά δημιουργούμε το Κέντρο Ημέρας, έναν χώρο που φέρνει κοντά ασθενείς, εθελοντές και φίλους καλλιτέχνες σε δημιουργικές συναντήσεις γεμάτες ζωή. Παράλληλα, η πρώτη ομάδα εθελοντών ολοκληρώνει την εκπαίδευσή της. Σήμερα, 120 ενεργοί εθελοντές συμβάλλουν ώστε η ανακουφιστική φροντίδα να γίνεται πράξη. Ένα έργο αγάπης και έμπρακτης υποστήριξης. Το 2013 κάνουμε ένα ακόμα άλμα ανάπτυξης με το πρόγραμμα ΕΣΠΑ που φέρνει δομικές αλλαγές και νέα προοπτική. Και θέλουμε να γινόμαστε συνεχώς καλύτεροι. Το 2015 ανοίγουμε νέους δρόμους, με την πλήρη ψηφιοποίηση των φακέλων ασθενών, με τη νέα υπηρεσία στήριξης πενθούντων και με τη συνεργασία με την πολιτεία για τη θεσμοθέτηση της ανακουφιστικής φροντίδας. Με σταθερά βήματα και με συνεχή σύνδεση με ιδρύματα του εξωτερικού, ανοίγουμε την αγκαλιά μας και σε νέους ασθενείς με νόσο του κινητικού νευρώνα. Το 2017 ήταν μια χρονιά ορόσημο. Εγκαινιάζεται ο πρώτος ξενώνας ανακουφιστικής φροντίδας στην Ελλάδα, προσφέροντας νοσηλεία σε ασθενείς με ανθεκτικά συμπτώματα, αλλά και πολύτιμη ανάπαυλα στις οικογένειές τους. Παράλληλα, ξεκινάμε τη συνεργασία μας με πανεπιστήμια, χτίζοντας το μέλλον της φροντίδας και της επιστημονικής εκπαίδευσης. Σε όλη αυτή την πορεία, οι συνεργάτες μας, με το όραμα, την εμπειρία και την αφοσίωσή τους, δίνουν νέα πνοή στη Γαλιλαία. Μαζί τους κάνουμε τα επόμενα σημαντικά βήματα. Αντιμετωπίζουμε κάθε πρόκληση, προσαρμοζόμαστε στις συνθήκες, αξιοποιούμε την έρευνα, την επιστημονική γνώση, την τεχνολογία και την τέχνη, προσφέροντας ανακούφιση και ψυχική στήριξη σε όσους τη χρειάζονται περισσότερο. Το 2022 σηματοδότησε ένα μεγάλο σταθμό για την ανακουφιστική φροντίδα στην Ελλάδα. Συμβάλαμε στην ψήφιση του νόμου 5007 του 2022. Ενώ η πρώτη πορεία της Γαλιλαίας δημιούργησε έναν θεσμό ενότητας, φέρνοντας 8 δήμους σε μία κοινή αγκαλιά ανακούφισης για ασθενείς με καρκίνο. Και συνεχίζουμε δυναμικά, με ακόμα περισσότερους φίλους στο πλευρό μας. Ανοίγουμε την αγκαλιά μας σε νέους ασθενείς, δίνουμε φτερά σε νέους ανθρώπους. Και ανυπομονούμε για το μέλλον με νέα όνειρα και σχέδια. Η καρδιά της Γαλιλαίας χτυπά χάρη στους χιλιάδες δωρητές και χορηγούς. Και το όραμά της παραμένει ξεκάθαρο. Η ανακουφιστική φροντίδα πρέπει να είναι ένα αφαίρετο δικαίωμα για κάθε ασθενή. Ας το κάνουμε όλοι μαζί.